Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε... Για πες εσύ Ηλία τι θα κάνουμε. Try not laugh game. Δηλαδή θα πρέπει να μην γελάσουμε. Έχουμε 3 ζωές ο καθένας. 3 εγώ και 3 ο Λάκη Γιώτο. Ο Πάνος. Καλά, εντάξει, εγώ έτσι σε λέω. Και θα προσπαθήσουμε να δούμε όλο το βίντεο χωρίς να γελάσουμε 3 φορές. Λες να δούμε και δεύτερο. Δεν ξέρω αν προλάβουμε. Έλα να δούμε αυτό. Να δούμε ποιος θα χάσει ζωή τώρα. 3, 2, 1. Όποιος χάσει θα φάει λεμόνι. Μπορεί να μην χάσει και κανένας. Άκου λίγο, όποιος το γέλασμα είναι αυτό. Άμα κάνεις αυτό δεν είναι, εντάξει. Γελάει και μόνο που το λες. Ωραία, όμως όποιος χάσει και τις 3 ζωές σε αυτό το βίντεο τρώει λεμόνι. Ωραία. 3, περίμενε. 3, 2, 1. Hold on, something's coming out of here. Look, there's a bird, dude. It knows what's good. Είναι αυτό. Antonio, I just heard it inside. Για να σκατώ. Έλα. Τι. Νόμιζα ότι βγήκα. Έλα ρε για να σκατώ. Έλα. Επειδή πετάχτηκε ένα πουλί, γι' αυτό γέλα. Ωραία, επόμενο. What the fuck is it? Where the is it? Και εσύ γέλασες. Και εσύ το έκανες. Ό,τι γέλασα, τι. Έκανες. Έτσι έκανες. Όχι ρε, με σου είπα να κάνεις. Άμα κάνεις έτσι ρε γελάς. Άμα ακουστείς λίγο δεν γελάς. Έχεις μία ζωή. Where the go? You laughing, girl? You trying to laugh? This funny? Μην το κάνεις! Μην κάνεις αυτό που σκέφτεσαι! Έλα. Όχι, εσύ και οι 2 μία ζωή, εγώ δεν έκανα. Εντάξει. Αυτό που είπες, δεν γέλασα τώρα. Καλό είναι, δεν γέλασα. Καλό είναι. Το έχω δει αυτό το μήνυμα με το ψωμί. Όχι. Το έχω δει. Ξέρω τι θα γίνει. Όχι, να μην κοινό πω. You gotta quit that shit. I'm serious. You gonna quit? You got a problem. Μην το κάνεις. Όχι, δεν το ξέρω αυτό το μήνυμα. Όχι, συνέχεια. Όχι με ζω. Μην ξεχνάς ότι κάνει μαζί μου βίντεο. Δεν ήταν το. Ένα φιδάκι. Πόσο τρόμαξε αυτός. Όχι. Να πως τρομάζω. Αν έχετε καταλάβει με ποιον κάνει ο Γιώτος βίντεο. Με τον Ρετρέ 132 κάνω βίντεο, ωραία. Θα με βρείτε και στα κανάλια, αν πάτε στο κανάλι του φυσικά και μπορεί να τον βρείτε, δεν ξέρω. Άμα τον έχει, δεν ξέρω. Έχεις. Εγώ πάντως τον έχω πάρει. Κι εγώ έχω βέβαια τελευταία στήλη επειδή είσαι το πρώτο άνθρωπο, ο πρώτος τυπάς που κάνει subscribe. Ωραία. Συνεχίζουμε τώρα να μην πολυλογούμε. Και το κανάλι που βλέπουμε τώρα θα είναι στην περιγραφή και του Ηλία στην περιγραφή. Άμα θες μπορούμε να πάρουμε μία έξτρα ζωή. Δεν θα τη χαλάσω εδώ. Αν χάσω τότε θα τη χρησιμοποιήσω. Μάινερ. Αυτό μ' αρέσει.
αστεία αυτά. Έλα ρε, όχι. Είναι αστείο. Αυτό δεν ήταν αστείο ρε φίλε, πώς γελάς. Ξέρεις τι θα κάνω γελάς. Μίξες. Όχι. Δεν περίμενε να γίνει. Α, τι ωραίο. Α, Κάπου μπορεί να συμβεί. Έλα ρε φίλε. Baby, how are you doing? Ο Εμπαπέ. Γιατί. Όχι, έλα ρε, πώς ξέρεις. Wow. Θα πέσει κάτω από το αυτοκίνητο. Έλα τον καημένο το σκύλο. Έλα. Επίσης να ξέρεις θα γίνει vlog. Δεν ξέρω πότε θα το φτιάξουμε, αλλά σε λίγο καιρό θα ανεβεί και στα δύο κανάλια. Μπορεί. Ίσως. Αν μια μέρα θα γίνει. Νιάου. Ένα φίδι είναι σε Έλα, αυτό το πράγμα. έλα ρε, γιατί γέλασα. Έχεις μία ζωή τελευταία, γιατί όπως είπαμε έχεις μία έξτρα ζωή. Γιατί γέλασα με αυτό το σκατό, αλλά δεν υπήρχε. Σιγά τα αστεία, σιγά τα γιατί, ποιος βγάζει την πλούτσα του, το κάνει διάδρομο και δεν το σταματάει. Ποιος. Όχι. Mr. Bombastic, bomba fantastic. Έχασες, θα φας λεμόνι. Γιατί γέλασα. Όχι. Θα φας λεμόνι. Θα το δείτε σε vlog που ο Ελίας θα φάει λεμόνι. Όχι. Περίμενε, δεν τελείωσε ακόμα το βίντεο. Μπορεί και εγώ να φάω λεμόνι. Εσύ τώρα και να γελάς δεν έχει νόημα. Απορώ πώς αντέχω. Απορώ πώς εσύ γελάς ρε φίλε. Έχω δει 500 μήνυς. Και δεύτερο, όχι τώρα δεύτερο επεισόδιο 2 με βίντεο μαζί, να κάνουμε και δεύτερο βίντεο που βλέπουμε. Να σου πω. Λέω να βάλω σε αυτό το βίντεο εσένα που τρως λεμόνι. Καλά, δεν θα φας ολόκληρο, μία δαγκονιά θα κάνεις. Μία δαγκονιά θα κάνεις. Εγώ έχω φάει ολόκληρο. Θα δώσει εσύ τώρα και να γελάς δεν έχει νόημα. Έλα μωρέ, πώς το κάτω το μαζέψει. Και θα... Bombastic side eye. Γελάς με αυτά. Criminal offensive side eye. Do you understand? Oh my god! Something's on fire! Νιώθω ότι δεν ακουγόμαστε. Όχι, να τα πήρε την κάμερα, θα μας πάω. Ωραίο vlog, πιστεύω πως θα Μπελούγκα ξέρω. Πώς γελάει έτσι το γατάκι, θα το χαζέψω. Ναι, όντως. Αυτό το έχω δει παντού. Α, και εγώ το έχω δει και το έχω δει. Οι γάτες γιατί οι γάτες.
εδώ που έχω το. Το κουκούι. Ξέρω. Και κάτι θα εμφανιστεί. Αυτός ο popcorn. Και μετά να πέφτει κάθε μέρα έτσι. Κάτι θα εμφανιστεί καμιά μέρα. Ένα γατόν είναι γατόν. Τι είναι τόσο γλυκό. Θα τρομάξει. Είναι τέλειο αυτό. Παρκούρ γατάκι. Αφού οι γάτες δεν κάνουν καλά παρκούρ, θα το κάνω. Όχι, δεν κάνει. Όχι. Βλακεία θα κάνει βλακεία. Το έχω δει παντού αυτό. Δεν το έχω δει. Έλα, δες το. Γιατί γελάς? Βλέπω το γατάκι στην φλεκό. Εγώ θες να βάλουμε κι αυτό? Όχι. Να δούμε ποιος θα Αυτό είναι- κάνει δύο δαγκανιές. Όχι ρε, αυτό. Κάτσε σου βάλω ένα που δεν έχω δει. Περίμενε. Το link για το βίντεο Όπου εγώ τρώω λεμόνι, θα το βρείτε κάτω στο link στην περιγραφή. Και άμα ή θα το κάνετε copy paste γιατί κάποιες φορές δεν το δείχνει, ή θα πάτε στο κανάλι και θα το δείτε. Και γι' αυτό αυτά από εμάς. Η Λία τη λέω πάντα στο τέλος των βίντεο. Bye! Bye!